Ολυμπιακός, από Γλυφάδα. Γεια σου, φίλε. Όνομα. Πίπης. Πώς? Σπύρος. Σπύρος, από το... Άντε, γεια! Πίπης, πίπα. Μην με τρελαίνετε. Θα μιλήσω εγώ με Ολυμπιακό και να το λένε Πίπη. Έχεις συχτήρ. Έλα, Τάκη. Ναι. Μόντι από Σαλαμίνα. Τι? Μόντι από Σαλαμίνα, με λένε Μόντι. Ο Μόντι. Ο Μόρτης. Μόντι. Ο Μόντι, ναι. Παναθηναϊκός. Μόντι. Έλα, Μόντι. Τέλος. Παναθηναϊκός. Από πίσω και από μπρος. Άντε, γεια! Το ακούσαμε μια φορά και περιμένω να πεις. Μόντι. Βάλε ένα βιντεάκι μου και τι τα νεράκια μου. Βάλε ένα βιντεάκι. Με ακούτε, καλησπέρα. Σ' ακούμε. Αγαθοκλής από Πάτρα, Παναθηναϊκός. Πώς σε λένε? Αγαθοκλής. Αγαθοκλής από Πάτρα, Παναθηναϊκός. Πάλι καλά πως σε λένε Αγαθοκλή και δεν σε λένε Αγαθομούνι. Άντε, γεια! Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σου. Σουλεϊμάν από Άγκυρα. Σουλεϊμάν. Ναι. Πάρε τον Κολοκοτρώνη. Από Πειραιά. Έλα, καλησπέρα. Έλα, Τάκη. Τάκη, εσά. Έλα, φίλε. Αγαμέμνονας. Αγαμέμνονας. Εντάξει, Αγαμέμνονα λίγο πιο δυνατά. Πάρε και τον πάρει. Καλησπέρα. Ναι, Ναι. Έλα, φίλε. Αρχιμίδης από Ελευσίνα. Πώς? Αρχιμίδης. Άντε, γεια! Τι έπαθε. Είμαι αρχίδης. Έλα, Τάκη. Έλα. Δεν το άκουσα, στον λόγο μου, δεν άκουσα. Και νόμιζα ότι κοροϊδεύει άνθρωπος. Αρχιμίδης. Εντάξει, περιμένει άνθρωπο, ναι, περιμένει τόση ώρα. Εντάξει, βρες ένα άλλο όνομα. Τι πω, κάτσε, πες το πιο Τι καλά. από έτσι το λένε. Εντάξει, Ράκη μου, πες το πιο καλά. Φίλε, Έλα, να το Έλα, να μίλα. Παιδιά, στο λόγο. Εντάξει, αυτό το σώσαμε, τελείωσε. Ναι, εδώ είναι. Εδώ είναι, στη γραμμή. Ναι, Έλα, φίλε. να μιλήσω. Ναι, αγόρι μου. Μίλα, με όνομα. Πες είμαι αυτός με το... Αρχιμίδης. Ο πρώην Πάλι είσαι με εσύ. το Πυθαγόριο θεώρημα. Α, ο ίδιος εντάξει. Ο ίδιος είναι, αφού σε λέει το σώσαμε. Ακού παρακαλώ. Να σου αποδείξω ότι η ΑΕΚ είναι μεγαλύτερη ομάδα. Άντε, γεια! Τώρα τα χρειάζεται. Άσε μας, ρε φιλαράκο. Και σε λένε κι Γι' αυτό σε λένε κι Αρχιμίδη. Άστο, ρε φιλαράκο, Αρχιμίδη. Τι κληρονομικό χάρισμα είναι αυτό που έχεις. Θα το αποδείξω από πού και ως πούμε τα 11. Ρε φίλε, Ρε ξυλωμένος είσαι. κάτσε λίγο. Έχεις μπερδέψει το δικέφαλο με το κατακέφαλο. Το δικέφαλο, το μεγάλο μεγάλο. Πάρε και το πουτσοκέφαλο. Έχει χτύρι από εκεί. Πάμε η ομάδα των δύο πρωταθλημάτων, έλα. Καλησπέρα. Έλα, φίλε μου, καλησπέρα. Καλησπέρα και καλησπέρα Τάκη. Για χαρά. Ακούς. Φίλε, εσύ, άκου να σου πω, άμα θέλεις να κοίτα να δεις. Άκου να σου πω, αυτά που κάνεις εσύ, τα κάναμε 15 χρόνια πριν. Άντε, γέρε, ας είμαστε. Ρε καμώ τη φασολάδα που έχεις φάει.